ξεκινάμε τις πολιτικές συζητήσεις στο δρόμο προς την Κυριακή 21 Μαΐου, εθνικές εκλογές. Φιλοξενούμε εδώ στην Κρήτη σήμερα, στην Κρήτη TV, τον πρόεδρο του ΕΠΑΜ και επικεφαλής της Συμμαχίας Ανατροπής, τον κύριο Δημήτριο Καζάκη. Την καλησπέρα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θέλω λίγο να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Για τον κόσμο που πιθανότατα να μην γνωρίζει θέσεις και απόψεις, να μην γνωρίζει και το περιεχόμενο της ατζέντα σας. Ποια είναι τα κόμματα που συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια, την προσπάθεια της Συμμαχίας Ανατροπής και πώς βέβαια προέκυψε αυτή η συνεργασία? Καταρχάς είναι μια συνεργασία η οποία έχει ξεκινήσει από το 2019, αλλά από τις προηγούμενες εκλογές. Βέβαια ήταν πρόπλασμα εκείνη η συνεργασία, αλλά ήταν η διάθεσή μας να ανοιχτεί όσο το δυνατό περισσότερο σε αυτό που λέμε αντισυστημικό χώρο. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό βεβαίως, για τις μέρες μας δεν υπάρχουν σαφείς έννοιες. Λοιπόν, και μέσα από την πανδημία, αυτά που τράβηξε ο κόσμος με τα lockdown, την υγειονομική δικτατορία, όπως θα τη λέγαμε, ενωθήκαμε με πάρα πολλές δυνάμεις που δώσαν τη μάχη, τη δημοκρατία, τα ανθρώπινα δικαιώματα όλο αυτό το διάστημα. Και έτσι προέκυψε η Συμμαχία Ανατροπής. Μάλιστα, επειδή ξέρετε πολύ, ακούγεται το τελευταίο χρονικό διάστημα από την έναρξη της προεκλογικής περίοδου μέχρι και σήμερα ο όρος η έννοια της συνεργασίας. Λέω ένας, εγώ ανοίγω την πόρτα να συνεργαστώ κάτω από αυτές τις προϋποθέσεις. Mm-hmm. Και θέλω να ρωτήσω λίγο τον επικεφαλής της Συμμαχίας Ανατροπής. Mm-hmm. Από τα κόμματα αυτή τη στιγμή που βρέθηκαν και εκπροσώπησαν τον ελληνικό λαό στην προηγούμενη Βουλή με τη γνωστή σύνθεση, με ποιον θα μπορούσατε, πολιτικό αρχηγό και κατ' επέκταση του κόμματο, να συνεργαστείτε? Κοιτάξτε, με κανένα από αυτά τα κόμματα δεν έχουμε κάτι κοινό. Δηλαδή, είτε ιδεολογικά είτε πολιτικά, ή αν θέλετε, διαδρομής. Λοιπόν, εμείς συζητάμε μόνο σε βάση πολιτικών προτάσεων. Δηλαδή, εάν υπάρχουν πολιτικές προτάσεις οι οποίες μπορούν να ευνοήσουν άμεσα τον κόσμο. Ναι, καθόμαστε και συζητάμε. Υπάρχει κάποια πολιτική πρόταση συγκεκριμένη πάνω σε ένα συγκεκριμένο τομέα που σας βρίσκει σύμφωνο? Με ό,τι έχουμε δει μέχρι στιγμής και τις προσπάθειες τις δικές μας να συζητήσουμε τουλάχιστον με εκείνα τα κόμματα της αντιπολίτευσης που κρατήσανε στον ένα στον βαθμό για τα μάτια του κόσμου μια αξιοπρεπή στάση τα προηγούμενα χρόνια, δεν υπάρχει. Προς το παρόν, δεν είδαμε εκλογικά προγράμματα ή προγράμματα διακυβέρνησης της χώρας που να λέμε υπάρχει και κάτι με το οποίο θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε. Η αύξηση μισθών και συντάξεων στο πάνω στο οποίο βασίζονται και το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Εμείς λέμε το αντίθετο, ότι πρέπει αύριο το πρωί να υπάρξουν οι γεωδιά. Αν δεν υπάρξουν. Υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος για να γίνει αυτό αύριο το πρωί? Βεβαίως, και ποιες οι προϋποθέσεις? Είναι πολύ απλό. Θα σας πω μόνο ένα παράδειγμα. Θα μπορούσαμε να το συζητάμε ώρες. Λοιπόν, το ζήτημα αυτό για το που μπορούμε να αντλήσουμε χρήματα ή πόρους. Ένα παράδειγμα μόνο. Μια μικρή μερίδα Ελλήνων κατοίκων, πολύ μικρή, λιγότερο από το μισό τα εκατό του πληθυσμού, αυτή τη στιγμή κατέχει στο εξωτερικό 186 δισεκατομμύρια σε ευρώ ομόλογα, ξένα ομόλογα άλλων κυβερνήσεων, κρατών και επιχειρήσεων. 186 δισεκατομμύρια. Και εγώ λέω το εξής απλό πράγμα. Αντί να επιβάλλουμε εισφορές αλληλεγγύης στον εργαζόμενο, στον συνταξιούχο, στο νοικοκυριό ή στο μικρομεσαίο επιχειρηματία, να επιβάλλουμε εισφορία αλληλεγγύης στους συγκεκριμένους κυρίους και τις κυρίες στο ύψος των 45%. Ποιο είναι το 45%? Γιατί 45%? Γιατί το ανώτατο όριο φορολογίας εισοδήματος. Εφάπαξ μία φορά αναδρομικά. Αυτό σημαίνει 84 δισεκατομμύρια πόροι για τα δημοσιονομικά της χώρας. Μάλιστα. Σε ποιους τομείς επικεντρώνεται το πρόγραμμά σας? Το πρώτο πράγμα που λέμε εμείς είναι ότι πρέπει να υπάρξει, πρέπει να αποκατασταθεί η συνταγματική ένωμη τάξη. Σημαίνει δηλαδή ότι πρέπει να υπάρχει, να αναστηθεί, γιατί έχει καταληθεί, το κράτος δικαίου στη χώρα μας. Και αυτό μπορεί να συμβεί μόνο εάν καθίσουν στο σκαμνί, αν λογοδοτήσουν στη φυσική δικαιοσύνη πολιτική. Και όσοι είναι υπεύθυνοι για τα ιδεχθή εγκλήματα που έχουν συμβεί στη χώρα μας, όπως και την καταπάτηση του συντάγματος. Δεν μπορούμε να συνεχίζουμε έτσι. Δεν μπορούμε να συνεχίζουμε έτσι. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να δούμε τι θα πρέπει να γίνει με τα χρέη. Με τα χρέη και τα ιδιωτικά και τα κρατικά, τα δημόσια χρέη. Πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα σε πάυση πληρωμών προς τους κατόχους του δημόσιου χρέους. Άμεσα, αύριο το πρωί. Το χρέος μπορεί να μην συζητιέται για κάποιο περίεργο λόγο σε αυτές τις εκλογές, αλλά έχει ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Και το δεύτερο, τα ιδιωτικά. Πάυση πληρωμών στους δανειστές μας. Ακριβώς. Λοιπόν, και ταυτόχρονα. Με ανοιχτές τράπεζες μετά στη χώρα. Μα οι τράπεζες κλείνουν. Ακούστε. Οι τράπεζες κλείνουν με πολιτική εντολή και πολιτική σκοπιμότητα. Δεν κλείνουν ποτέ για λόγους οικονομίας. Η Ελλάδα κράτησε ανοιχτές τις τράπεζές της ακόμη και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο.
κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Επομένως, το ότι μιλάνε για κλείσιμο τραπεζών έχουν να κάνουν με το. Και όταν έκλεισαν οι τράπεζες περίπου για 3 χρόνια, ήταν πολιτική εντολή, πολιτική σκοπιμότητα. Δεν έχει καμία βάση ούτε δημοσιονομική, ούτε χρηματοοικονομική, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Φοβάστε την αντίδραση των δανειστών σε περίπτωση που προχωρήσουμε σε μια πάυση πληρωμών? Ποιο είναι το πλάν B σε αυτή την περίπτωση της Συμμαχίας Ανατροπής? Καταρχάς, έχουμε κάθε δικαίωμα να το κάνουμε και με βάση το διεθνές δίκαιο και με βάση το δίκαιο της χώρας, δηλαδή το σύνταγμα της χώρας, όπως επίσης και το ευρωπαϊκό δίκαιο. Έχει καταπατηθεί κάθε 9 δικαιώματα. Πέρα από τα δικαιώματα. Ναι. Πάμε λίγο στο λοιπόν, πλάν B. Την επόμενη μέρα, που συμβαίνει αυτό. Οι δανειστές, αυτή τη στιγμή, εάν δεν έχουν μια κυβέρνηση φίλια προς αυτούς, για να μην πω τίποτα χειρότερο, δεν μπορούν να κάνουν απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Βεβαίως θα φωνάζουν, θα διαμαρτύρονται. Βεβαίως. Να καθίσουν μαζί τους για να διαμαρτυρηθούν, βεβαίως. Αλλά από θέση ισχύως. Αφού έχουμε σταματήσει να πληρώσουμε. Και μετά ας καθίσουμε σε ένα τραπέζι να δούμε τι θα γίνει. Εντός Ευρωζώνης, εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι προβλέπετε? Αρχικά ναι. Πάμε στο πλάν B πάλι, σε αυτή την περίπτωση. Τι προβλέπετε? Κοιτάξτε να δείτε, έτσι αλλιώς μια ανάκαμψη της χώρας όπου θα πρέπει να χρηματοδοτηθεί χωρίς χρέη. Χρέη για τον πολίτη, χρέη για τον ιδιώτη, χρέη για το κράτος, θα πρέπει να τεθεί θέμα κρατικού εθνικού νομίσματος. Και επομένως, αλλά αυτό θα το πάρει απόφαση, όχι η Συμμαχία Ανατροπής, θα το πάρει απόφαση ο ελληνικός λαός με δημοψήφισμα. Να εστιάσουμε λίγο, καθώς απευθύνεστε και στους πολίτες, στους ψηφοφόρους Κρήτης, να εστιάσουμε λίγο και σε υποδομές σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης. Η ατζέντα σας τι προβλέπει? Έχουμε ένα αεροδρόμιο Καστελείο το οποίο βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη. Δίχως αμφιβολία είναι ένα μεγαλόπνοο έργο που δίνει πνοή σε μια ευρύτερη περιοχή. Έχουμε να κάνουμε ένα ΒΟΑΚ που σύμφωνα με την κυβέρνηση ξεκινούν τα εργοτάξια, υπογράφονται οι συμβάσεις, μπαίνει σε μια τροχιά υλοποίησης παρά τις καθυστερήσεις και μια σειρά έργων, σύμφωνα πάντα με την κυβέρνηση, να το τονίσω, που έχει να κάνει με λιμνοδεξαμενές, που έχει να κάνει με τη διαχείριση του νερού, που έχει να κάνει με φράγματα. Ναι. Κοιτάξτε, καταρχάς, η όλη η προσέγγιση του ζήτημα των υποδομών, όχι μόνο στην Κρήτη, σε ολόκληρη τη χώρα, είναι αρχάρια. Ή, αν θέλετε, όχι έτσι, σύμφωνα με τις ανάγκες. Παράδειγμα, γιατί δεν πρέπει να υπάρχει σιδηρόδρομο στην Κρήτη? Υπήρχε σταθερό σχέδιο. Μέσο. Ναι. Υπήρχε σχέδιο επί Σουλτάνου. Γιατί δεν πρέπει να υπάρχει? Γιατί θα πρέπει να μιλάμε μόνο για ΒΟΑΚ και όχι συνολικό εθνικό δίκτυο στην Κρήτη? Δεύτερον, τι να του κάνω εγώ τα αεροδρόμια, όταν τα αεροδρόμια δεν μπορούν να αντιπροσωπεύουν οικονομική δραστηριότητα τέτοια του νησιού που μπορούν να συμβάλλουν, όπως για παράδειγμα αύξηση της παραγωγής της Κρήτης. Κυρίως πρωταρχικά το μεγάλο σχετικό πλεονέκτημα της Κρήτης δεν είναι ο τουρισμός, αν και αυτός μπορεί να βοηθήσει την ανάπτυξη του νησιού, είναι η αγροτική του παραγωγή. Θα πάμε και εκεί. Λοιπόν, επομένως, εάν δεν φτιάξω λιμάνια, δεν φτιάξω αεροδρόμια, δεν έχω τα μέσα και μάλιστα χαμηλού κόστους μεταφορές για τον παραγωγό, τι να το κάνω? Ακριβώς. Μόνο για τα ξένα συμφέροντα που λιμένονται τον τουριστικό χώρο. Είναι ένα πρώτο βήμα όμως η εκπόνηση του σχεδιασμού που προβλέπει ένα αεροδρόμιο, βεβαίως, που προβλέπει ένα ΒΟΑΚ. Ότι χρειάζεται, βεβαίως. Αλλά θα πρέπει να ανήκουν στο κράτος. Να φτιάχνει το κράτος, επιβάλλοντας φόρους, τέλη στους πολίτες και μετά να το εκχωρεί σε ιδιώτες. Δεν βλέπω τον λόγο γιατί να γίνει. Οπότε η διαδικασία ΣΔΙΤ σας βρίσκει αντίθετα. Βεβαίως. Και μάλιστα έχουμε πει ότι με την ανάληψη κυβερνητικών ευθυνών ή τέλος πάντων μια κυβέρνηση που θα μπορούσε να τη στηρίξει η Συμμαχία Ανατροπής, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να αναθεωρήσει όλες τις συμβάσεις εκχώρησης προς τον ιδιωτικό τομέα. Όλες. Γιατί σε καμία, από όσο τουλάχιστον γνωρίζουμε, δεν έχει τηρηθεί το ελάχιστο. Η ρήτρα ειλικρίνειας που προβλέπει ο νόμος και δεύτερο, το δημόσιο συμφέρον. Μάλιστα. Να πάμε στον πρωτογενή τομέα. Βεβαίως. Ξέρετε, αναφερθήκα στον πρωτογενή τομέα της Κρήτης, πολλά τα προβλήματα στο ύψος για τους κτηνοτρόφους, οι ζωοτροφές και βέβαια για τους παραγωγούς κηπευτικών, ένα κόστος παραγωγής το οποίο έχει εκτιναχθεί. Τι προβλέπει η πρότασή σας? Το πρώτο και κύριο ζήτημα είναι ότι πρέπει άμεσα, αύριο το πρωί, να μηδενίσουμε το φόρο στο κύκλωμα της εγχώριας παραγωγής αγροτικών προϊόντων. Να το μηδενίσουμε το ΦΠΑ, να το μηδενίσουμε, ώστε να δώσουμε περιθώριο να πέσουν οι τιμές για τον καταναλωτή άμεσα. Αυτό το πράγμα το κάνει ήδη η Ισπανία. Ήδη η Ισπανία, για να χτυπήσει τον πληθωρισμό. Λοιπόν, δεύτερο, θα πρέπει να υπάρξει ατέλεια εφοδίων αλλά και καυσίμων για τους αγρότες παραγωγούς, κυρίως για τον ατομικό και τον μικρομεσαίο αγρότη. Δεν γίνεται διαφορετικά, δεν μπορεί να υπάρξει αγροτική παραγωγή με κόστη τεράστια.
Το τρίτο, θα πρέπει να προστατευτεί ο αγρότης. Κυρίως ο μικρομεσαίος αγρότης. Ο μικρός και μεσαίος αγρότης. Πώς πρέπει να προστατευτεί. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε αυτό που κάνει η Γερμανία. Δηλαδή, δεν μπορείτε να εισάγετε οτιδήποτε ανταγωνίζεται τη δική μου παραγωγή, εάν δεν έχει συγκεκριμένες προδιάγραφες. Και επομένως, επειδή ο ανταγωνισμός που υπάρχει στο αγροτικό προϊόν της Ελλάδας δεν προβλέπει, δεν είναι υγιής, δεν γίνεται στη βάση ίδιας αξίας προϊόντος. Λοιπόν, γι' αυτό και έχουμε το τρομακτικό πρόβλημα με τους αγρότες. Δηλαδή, είναι μη ανταγωνιστική, όπως μας λένε. Λοιπόν, και το τελευταίο, πολύ βασικό επίσης, πρέπει να σπάσει ο έλεγχος του καρτέλ στην αγροτική παραγωγή. Τον καρτέλ. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να συνεχίζουμε εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσω σταθμικά, το ποσοστό που διαμορφώνεται από τους μεσάζοντες, να το πούμε έτσι, στην τελική τιμή του αγροτικού προϊόντος είναι περίπου 20%. Εδώ είναι 80%. Πότε θα συμβεί αυτό? Αυτό τι σημαίνει στην πράξη? Και ακριβά προϊόντα στον τελικό καταναλωτή και πολύ μικρές τιμές στον παραγωγό. Αυτό πρέπει να σπάσει. Μάλιστα. Ανώτατη εκπαίδευση. Γίνεται λόγος αναφορικά με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Έχουν πάρει θέση τα κόμματα. Και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Κοιτάξτε, ιδιωτικό πανεπιστήμιο σημαίνει ότι έχει ένα πανεπιστήμιο το οποίο πουλάει δεξιότητες και τίτλους. Δεν θέλουμε τέτοιο πανεπιστήμιο. Πανεπιστήμιο σημαίνει έρευνα πρωτογενής, βασική έρευνα. Πολλοί είναι οι Έλληνες επιστήμονες που έχουν βρεθεί στο εξωτερικό και έχουν γυρίσει άριστα καταρτισμένοι, ναι, και έχουν προχωρήσει. Και πολλούς άλλους, οι οποίους τους έχουμε σαν πολιτικούς, αν και έχουν εξαιρετικά βιογραφικά από εξαιρετικά πανεπιστήμια, αμφιβάλλω αν πέρασαν έστω και μία μέρα σε αίθουσα διδασκαλίας. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν μπορούμε να μπούμε σε αυτή την ιστορία. Θα πρέπει να αποφασίσουμε ότι το πανεπιστήμιο πρέπει να είναι ένας χώρος όπου αναπτύσσεται η μόρφωση, η κριτική σκέψη, η επιστήμη αυτή καθ' αυτή και η βασική έρευνα, γιατί η εφαρμοσμένη έρευνα δεν μπορεί να υπάρχει αν δεν έχει βασική έρευνα. Ή θα πρέπει να πάμε σε ένα πανεπιστήμιο της αγοράς, το οποίο προσαρμόζεται στις ανάγκες της αγοράς και, αν θέλετε, των δυνάμεων της αγοράς. Τέτοιο πανεπιστήμιο δεν χρειάζεται να έχουμε, ή αν θέλετε το είδαμε αυτό το πανεπιστήμιο στην πανδημία, με το τι ειδικούς έχει βγάλει και το πώς αυτοί οι ειδικοί έχουν λογική Μέγκελε. Δεν θέλουμε επιστήμονες Μέγκελε. Θέλουμε πραγματικούς επιστήμονες, οι οποίοι πραγματικά να σέβονται τον άνθρωπο και να υπερασπίζονται τον άνθρωπο και τα δικαιώματά του. 400.000 νέοι αναμένεται να προσέλθουν στις κάλπες για πρώτη φορά. Βασίζεστε? Ναι, ένα σημαντικό ποσοστό το βλέπουμε και εμείς, ότι έρχεται με τη Συμμαχία Ανατροπής ακριβώς κάτω από το βάρος της οργής που υπάρχει στην νεολαία για την κατάσταση, όχι μόνο για τα Τέμπη που ακούω κτλ. Τα Τέμπη ήταν η θριαλίδα για πολλούς νέους. Είναι το βάρος της οργής, του αδιεξόδου που έχουν οικοδομήσει για τη νέα γενιά και που θα χειροτερεύσει το επόμενο διάστημα. Μάλιστα, συνεχίστε την περιοδία σας. Βρίσκεσαι στην Κρήτη. Τι προηγήθηκε, πάμε λίγο το τι προηγήθηκε. Ποια μήνυματα λάβατε από τον απλό κόσμο που συναντάτε στον δρόμο? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε ένα καλό αποτύπωμα στην κοινωνία, όχι μόνο στην Κρήτη, που γενικά είμαι γνωστός. Και αυτό οφείλεται και στο δικό σας κανάλι, αλλά και ευρύτερα στην κοινωνία. Okay. Αν επαληθευτούν αυτά που βλέπουμε, αλλά και υπάρχουν και στις κοινωνικές μετρήσεις σε έναν βαθμό, δηλαδή ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του ελληνικού λαού θέλει να ψηφίσει αντισυστημικά εκτός κοινοβουλίου, υφιστάμενου κοινοβουλίου, τότε θα δούμε μια εντυπωσιακή αλλαγή της πολιτικής μορφολογίας στο αυριανό κοινοβούλιο. Αυτή την αίσθηση που εμείς έχουμε είναι ότι βρισκόμαστε σε μια ανάλογη περίοδο με την περίοδο που πριν το δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου 2015. Αυτό το κλίμα υπάρχει στην κοινωνία. Τώρα, αν εκφραστεί ή όχι και πώς θα εκφραστεί, αυτό είναι το ζητούμενο. Θα πραγματοποιήσετε ομιλία σε λίγη ώρα στο Ηράκλειο? Ναι, στις 7 η ώρα στην Πλατεία, ναι, Ελευθερίας, μπροστά από το κεντρικό εκλογικό περίπτερο της Συμμαχίας Ανατροπής. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή δύναμη, καλή επιτυχία, κύριε Καζέκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ θερμά.